Είδα κάποια δημοσιεύματα που κυκλοφόρησαν στα μέσα σχετικά με ένα καυγά, ένα τσακωμό που μπορεί να έγινε στο κατάστημά μου. Πραγματικά δεν έγινε απολύτως τίποτα. Ήταν μια εξαιρετική βραδιά, όπως όλες οι βραδιές του Live Home. Περάσαμε πολύ όμορφα. Εντόπισε στα μάτια, έστω να υπάρχει κάποια διαφωνία μεταξύ τους? Όλο το βράδυ ήμουνα εκεί και ήμουνα σε απόσταση σχεδόν 1 μέτρο και πολλές φορές και μαζί με όλη την παρέα. Δεν έγινε απολύτως τίποτα, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βγάλανε κάτι τέτοιο. Δεν υπήρξε ούτε κάποια διαφωνία, λογομαχία, να σας πω. Τίποτα απολύτως. Το μόνο που ήταν χορεύαμε, τραγουδούσαμε. Συγκεκριμένα είπανε κιόλας ότι ο ιδιοκτήτης, άρα εσύ, μπήκε στη μέση να τους χωρίσεις. Μπήκα στη μέση μόνο όταν μας κεράσανε κάτι σφινάκια η παρέα και τα ήπιαμε όλοι μαζί και κάναμε στην υγειά μας. Όλα τα άλλα που λένε δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο τα γράφουν και λένε κάποια τέτοια πράγματα. Και ειδικά για τον παρουσιαστή που ήταν ο κύριος πολύ φιλικός, πολύ ομιλητικός και φαινόταν ότι περνάει πολύ όμορφα. Φύγανε ξαφνικά από το μαγαζί, δεν ξέρω, δεν πρόλαβα να σας Καθόλου ξαφνικά δεν φύγανε από το μαγαζί. Περιμένανε, ζητήσαν λογαριασμό, πληρώσανε σαν κύριοι. Υπάρχει κάποιο βίντεο, γιατί στα site, στα δημοσιεύματα έλεγαν ότι υπάρχει βίντεο που θα κυκλοφορήσει. Γίνεται να υπάρχει κάποιο τέτοιο υλικό? Βίντεο από εκείνη τη βραδιά υπάρχουν αρκετά, γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο και μπορείτε να τα δείτε όλα. Δείχνει τον κόσμο πόσο όμορφα περνούσε και πόσο καλά ήταν στο μαγαζί και τι διασκέδαση υπήρχε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, κάποιο άλλο βίντεο με οτιδήποτε άλλο λένε. Ούτε εκτός μαγαζιού, λογικά είναι ένα μικρό μέρος συνάξεως, θα είχες ακούσει, Προφανώς εδώ πέρα με τα δύο τα νέα γρήγορα δεν υπήρξε απολύτως τίποτα. Και όπως είδατε και τις επόμενες μέρες ήταν μαζί, ψήναν όλα μια χαρά δηλαδή, δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί γράφανε, ειδικά για τον παρουσιαστή που ήταν τόσο φιλικός, ομιλητικός, μια χαρά, διασκέδαζε, χόρευε. Δεν μπορώ να καταλάβω.